Κλείσαμε από πάνω, κλείσαμε. Δεν σε χρειαζόμαστε. Μήπως θα πάμε για ύπνο. Όχι, όχι. Θέλετε και μπουζουκί. Φτιάχνουμε το κουτσί. Τώρα ήρθε η ώρα του μπουζουκιού. Γκόγκο, εσύ τι κάνεις εγώ το μαέστρο. Εγώ το συντονίζει την κατάσταση. Δεν υπάρχει. Για να ακούσουμε λίγο μπουζούκι έτσι λίγο. Τώρα δεν. Τι τώρα. Είναι η ομάδα. Από τα γυλαϊκή. Εμείς οι μοντέρνοι μαζί εδώ. Μοντέρνοι. Με τους σκύλους. Είναι μεγάλα. Μπραζιλατζάκια με τα σκυλιά. Και τα τυγράκια από εκεί. Τι το θέλετε. Πάει πακέτο τώρα. Δώσε ένα σόλ. Είμαι σε κατάσταση